κατάσχεση, αναστολή, εκτέλεση δικαστικής απόφασης ή προσωρινή διαταγή, και όσον αφορά την εκτέλεση και επιβολή κατά των περιουσιακών στοιχείων του στο βαθμό που δεν το απαγορεύει αναγκαστικός νόμος. Φώναζα και έλεγα, έχουμε υποθηκεύσει τη χώρα μας. Μας έλεγαν είναι εθνικά θέματα και ότι κινδυνολογώ. Κάτι ήξερα όταν φώναζα, κύριε Καρυπίδη. Και όταν ρίχνω 2 χαρτιά πάνω στο τραπέζι έχω άλλο 8 στο μανίκι μου. Και συνεχίζουμε. Να δούμε τι γνωμοδοτούν οι 2 νομικοί σύμβουλοι του κράτους στη σελίδα 19 παράγραφο 11. Ούτε ο δανειολήπτης ούτε τα περιουσιακά του στοιχεία έχουν ασυλία λόγω εθνικής κυριαρχίας. Πάει η εθνική κυριαρχία, κύριε Καρυπίδη. Απορείτε τώρα και μου κάνει έκπληξη. Ξέραμε ότι όλο το παιχνίδι γίνεται για τον ορυκτό πλούτο της χώρας, για τα πετρέλαια τώρα. Όταν φώναζα εγώ, μην λέγατε φωνάζεις. Όχι, γι' αυτό είπαμε ότι αυτή η ιστορία έχει πάει εκεί τώρα. Μισό λεπτό και να συνεχίσουμε. Άλλο τα επιμέρους και άλλο η στόχη. Τι τα επιμέρους, τώρα κάθομαστε και ασχολούμαστε και τσακώνομασταν χθες επειδή βγήκε ο Τσιμπουκλής, πώς λέγεται αυτός από την Πομέν, στο λιμάνι. Εδώ καράβια χάνουν τη βαρκούλη της Αρμενίας, σταματήσαμε 10 καράβια να μην πάνε και κάτι έφτιασε και το κουκουέ. Εδώ τα καυτά τα θέματα κανένας δεν ασχολείται, κύριε Καρυπίδη. Και αν ήμασταν σε ένα κεντρικό κανάλι, η κυβέρνηση σήμερα μετά από αυτές τις καταγγελίες θα είχε πέσει την επομένη. Είμαστε ένα περιφερειακό κανάλι. Μην το λέτε έτσι, όμως δεν είναι έτσι τα πράγματα. Να μην είμαστε απόλυτοι. Δηλαδή αυτό που έχουμε εμείς στα χέρια μας, πιστεύετε ότι δεν το έχει η Νέα Δημοκρατία, το ΚΚΕ, ο ΣΥΡΙΖΑ? Δεν ξέρω αν το έχει. Από πού μου ήρθε εμένα. Από πού μου ήρθε εμένα. Δεν το έχουν. Εγώ ξέρω. Θα το δούμε. Αν δεν το έχουν, δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους. Γιατί δεν το παίζουν? Δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους αν δεν το έχουν. Λαϊκό δικαστήριο, θα έρθει στα λόγια μου τώρα. Λοιπόν, ούτε ο δανειολήπτης ούτε τα περιουσιακά του στοιχεία έχουν ασυλία λόγω εθνικής κυριαρχίας ή διαφορετικά λόγω της δικαιοδοσίας κατάσχεσης, συντηρητικής ή αναγκαστικής εκτέλεσης σε σχέση με οποιαδήποτε ενέργεια ή διαδικασία σχετικά με τη σύμβαση. Αυτή είναι η ερμηνεία από τους δικούς μας συμβούλους του κράτους. Με λίγα λόγια. Και να τελειώσω, να μην κουράσουμε. Το έχουμε... Αυτό στρατηγία δεν μπορεί να το αναπτύξουμε σε ένα δελτίο ειδήσεων, να δεσμευτούμε να το κάνουμε μια εκπομπή. Και τελειώνω. Όπου εκεί θα το αναλύσουμε και με νομικούς και με πολιτικούς για να καταλάβει ο κόσμος. Δεν έρχονται οι πολιτικοί όταν έχουν τέτοια έγγραφα, κύριε Καρυπίδη. Μην περιμένετε. Θα έρθουν. Δεν θα έρθουν, κύριε Καρυπίδη. Πού να έρθουν, μας έλεγαν ότι είναι 6% το έλλειμμα και προχθές με έλεγε ο άλλος και κάθονταν δίπλα μου με κόνη ψαπάθο. Επίσης λέει δεν το ξέραμε. Λες και δεν ήταν στην εκπομπή που βγάζαμε τα ελλείμματα ότι είναι 14%. Λοιπόν, με λίγα λόγια. Στην ουσία, οι δανειστές μας θα πάρουν 100 δισεκατομμύρια ευρώ σε μια τριετία, τα χρήματα που θα πάρει η χώρα από το μηχανισμό για να αποπληρώσει παλαιότερα χρέη, και μετά από την τριετία, αφού δεν θα μπορεί η Ελλάδα να αποπληρώσει το συνολικό χρέος που θα είναι κοντά στα 400 δισεκατομμύρια ευρώ, η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Κεντρική Τράπεζα και το ΔΝΤ θα έρθουν να πάρουν κρατικά κεφάλαια, κρατικές επιχειρήσεις, ορυκτό πλούτο, σε αυτό που αναφερθήκατε νωρίτερα, και ό,τι φιλέτο υπάρχει στην ελληνική επικράτεια. Σε γη, αέρα και θάλασσα, χωρίς η Ελλάδα να μπορεί ούτε καν να αμφισβητήσει αυτό το κυριαρχικό δικαίωμα, αλλά και δεν δικαιούται να προσφύγει στα δικαστήρια, διότι ήδη έχουμε παραιτηθεί εκ των προτέρων να προσφύγουμε. Αυτό δεν περιλαμβάνεται στο μνημόνιο, είναι ανάλυση των όσων υπογράψαμε, έτσι. Όχι, είναι και παράγραφος μέσα σε αυτές τις σελίδες. Ναι, δεν λέει όμως μέσα κάποιο στο μνημόνιο ότι ελάτε να πάρετε ορυκτό πλούτο. Όχι, αλλά σου λέει προκύπτει από τις δεσμεύσεις μας. Βεβαίως. Όχι, να το διευκρινίζουμε στον κόσμο. Ναι. Και μόνον αυτός ο όρος αρκεί με βάση το διεθνές δίκαιο να χαρακτηριστεί δανειακή σύμβαση ως απεικιοκρατική. Κύριε Καρυπίδη, ούτε οι τιμένοι των 2 παγκοσμίων πολέμων δεν συνθηκολόγησαν, δεν υπέγραψαν τέτοιους όρους. Κάτω από τα πιστόλια. Και τα υπογράψαμε εμείς με κοινοβουλευτική δημοκρατία. 3.000 χρόνια ιστορία μιας χώρας και ένας λαός υποθηκευμένα, χωρίς εθνική κυριαρχία, χωρίς κυριαρχικά δικαιώματα. Μόνο και μόνο με την υπογραφή ενός υπουργού, του συνειδητοποιητή μας του κ. Παπακοσταντίνου, την επιλογή της σημερινής κυβέρνησης, την ψήφο των βουλευτών του ΠΑΣΟΚ, του ΛΑΟΣ και της κυρίας Ντόρας Μπακογιάννη. Κύριε Καρυπίδη, το μόνο που έχω να πω είναι ότι μας λείπουν άλλες 978 σελίδες. Θα τις έχω πολύ σύντομα. Κάποιοι ρίσκαραν τη ζωή τους για να βρουν αυτές τις σελίδες τις οποίες παρουσιάζουμε. Ήδη 8 δικηγόροι και συμβολιογράφοι σε διαφορετικά σημεία του κόσμου έχουν συγκεκριμένες εντολές προώθησης, δημοσίευσης, αποστολής σε χιλιάδες μέσα μαζικής ενημέρωσης, νομικά και ιδιωτικά πρόσωπα, σε εκατομμύρια email φεύγουν αυτή τη στιγμή,
Όλα αυτά ως ασφάλεια για να μην πάθει κανένας τίποτα, κύριε Καρυπίδη. Κάποιοι βάλαν το κεφάλι στον τροβά για να τα βγάλουν αυτά. Και εγώ θα σας πω μόνο, επειδή χθες είχαμε πει αν υπάρχει λύση, να κριθεί έκπτωτη ζήμιση από την Ελλάδα και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Να κατασχεθούν τα περιουσιακά της στοιχεία στην Ελλάδα από το ελληνικό δημόσιο και να γίνουν νομικές διαδικασίες για την υποζημίωση του ελληνικού κράτους από τις ζημιές του λαδώματος στις ζήμες. Να κατασχεθούν οι περιουσίες όλων των γερμανικών εταιρεών στην Ελλάδα από το ελληνικό δημόσιο έναντι της γερμανικής αποζημίωσης που δικαιούμαστε από τη Γερμανία για τα εγκλήματα που διέπραξε στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο κατά της Ελλάδος. Να απαιτήσουμε άμεσα από τη Γερμανία τις πολεμικές αποζημιώσεις. Και με τα χρήματα αυτά, επειδή τα χρήματα αυτά υπολογίζονται έντοκα περίπου στο 1,5-3, κύριε Καρυπίδη, εγώ θα σας κάνω και σκόντο να πω στο 1,3. Να επιστρέψουμε επειγόντως στο δάνειο που λάβαμε από το Δούνου του και με τα ρέστα, τα οποία θα μας περισσέψουν, να βάλουμε την Ελλάδα σε πορεία εξηγήσεις. Και αν η Γερμανία δεν μπορεί να εκταμιεύσει όλο το ποσό που δικαιούται η Ελλάδα, γιατί είναι τεράστιο το ποσό το οποίο μας χρωστάει, θα την δώσουμε εμείς από αυτά που θα μας δώσει, θα τις τα δώσουμε και θα τις τα δώσουμε άτοκα για να κινηθεί και η γερμανική οικονομία. Να σας δείξουμε εμείς πόσο γενναιόδοροι είμαστε. Και θα τις τα δώσουμε άτοκα με μια προϋπόθεση. Να μας δώσει τα ονόματα των πολιτικών που λαδώθηκαν από ζήμες και να τα αφήσουν αυτά. Παραιτηθήκαμε το δικαιώματος από τις γερμανικές αποζημιώσεις. Όχι, κύριε Καρυπίδη, δεν παραιτηθήκαμε. Απλά όταν είχαμε παραδώσει, αν θυμίστε, όταν είχαμε παραδώσει τον Γερμανό εγκληματία πολέμου που συλλάβαμε στη Θεσσαλονίκη, μην διαφεύγει το επίθετο τώρα, μας είχαν δώσει οι Γερμανοί 50 εκατομμύρια μάρκα. Και μας είχαν... Δεν θυμάστε που είχαμε μια συζήτηση, δεν θυμάμαι, ο κύριος Δελαστίκ ήταν. Όχι. Που μας αποκάλυψε ότι όταν ήταν γίνει το δικαστήριο, εμείς δεν πήγαμε ως χώρα να παραστούμε και χάσαμε εκεί το δικαίωμα. Όχι, δεν έχαθεί. Αυτά τα δικαιούμαστε. Όταν λοιπόν παραδώσαμε αυτόν τον Γερμανό εγκληματία, μας έδωσαν οι Γερμανοί 50 εκατομμύρια αποζημίωση. Και τα είχε υπογράψει ο Καραμανλής. Και είχαν βάλει ως πολεμικές αποζημιώσεις. Αλλά οι νομικοί σύμβουλοι του αείμνηστου τότε Καραμανλή έβαλαν έναντι. Όχι ότι ξοφλήσαμε έναντι. Αυτό αποτέλεσε αντικείμενο συζήτησης και με τον κύριο. Με τον κύριο Λινέο που είναι στην Επιτροπή, μέλος της Επιτροπής. Και με τον κύριο Λινέο τα είχαμε. Ναι. Γιατί μέλος της Επιτροπής είναι ο κύριος Λινέος μαζί με τον αείμνηστο, τον δικηγόρο του Πασόκα από τη Θήβα, πέστε το όνομα του, τον κύριο Σταμούλη, και με τον πρώην πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου, που ήταν και πρόεδρος της Επιτροπής Ειρήνης. Αυτοί οι τρεις τα ξεκίνησαν και έχουν υπολογιστεί και τα έχουμε τα νούμερα, υπερβαίνει το 1,3. Και όσο δε για αυτούς που πρόδωσαν τη χώρα μας και έβαλαν αυτές τις υπογραφές σε αυτά τα χαρτιά, να επαναφερθεί η θανατική καταδίκη. Εγώ μόνο αυτό έχω να πω, κύριε. Και δεν αντέχει άλλο, κύριε Καρυπίδη, ο λαός. Βγαίνω έξω και συζητάω όλη την ημέρα με το λαό. Δεν αντέχει άλλο. Έρχονται εδώ πέρα. Άλλα λένε στον κόσμο, άλλα λένε στα κανάλια, άλλα ψηφίζουν στη Βουλή και έρχονται και μας κάνουν μαθηματικές αλχημίες ότι θα παίρνουμε 85% σύνταξη. Εδώ υπέγραψαν μνημόνιο, μας έλεγαν ότι το έχουν υπογράψει από τις 11 το μήνα και εγώ βρίσκω τις υπογραφές από τις 8 το μήνα. Και μας έλεγαν αμυνόμεθα, διαπραγματευόμεθα, τα εργασιακά, τα τέτοια, έτσι αλλιώς, και αυτοί τις είχαν την δώσει τις υπογραφές. Παράσταση, θέατρο σκιών έχουμε καταγγείλει στην Ελληνική Βουλή, κύριε Καρυπίδη. Στρατηγέ, δεσμευόμαστε ότι αυτό το μνημόνιο θα το παρουσιάσουμε σε μια ειδική εκπομπή και θα το αναλύσουμε και με καλεσμένους. Και θέλω να έρθουν οι καλεσμένοι, κύριε Καρυπίδη, και αποτελεί πρόκληση. Αυτό δεν είναι προσωπικό. Ο κύριος Δήμαρχος και ο κύριος Φόλιας που τα είχα βγάλει με τον κύριο Λαζαρίδη, τον καθηγητή, και με τον κύριο Λαβδιώτη. Κύριε Καρατουλιώτη, δεν έχουμε εμείς αιμονές στα θέματα. Όχι, εγώ έχω. Εμείς δεν έχουμε. Εντάξει, εσείς να μην έχετε. Δεν έχουμε αιμονές. Εγώ έχω στρατιωτικό σύμβολο. Δεν έχουμε αιμονές. Μα έβγαλαν τρελούς ανθρώπους ότι δεν ξέρουν τι τους γίνει και έλεγαν 6%. Είναι καταγεγραμμένα και στη συνείδηση των πολιτών που παρακολουθούν το μέσο και με τα ρεπορτάζ και τα αρχεία υπάρχουν. Αιμονές δεν έχουμε εμείς. Προχωράμε. Δεν χρειάζεται να το επαναλαμβάνουμε. Να προχωρήσουμε. Θα καλεστούν οι κύριοι και αν θέλουν να σέρνουν. Αν δεν έρθουν, εμείς θα προχωρήσουμε. Εγώ πάντως, κύριε Καρυπίδη, δεν βασιζόμαστε στην ανταπόκριση των καλεσμένων. Εγώ, κύριε Καρυπίδη, σήμερα. Προσέξτε το λίγο αυτό. Συμφωνώ. Δεν βασιζόμαστε στο αν ανταποκρίνεται ένας καλεσμένος. Και χωρίς να έρθει τα θέματα θα βγουν. Το δρόμο μας. Μην έχετε το άγχος. Το δρόμο μας. Κύριε Καρυπίδη, εγώ το μόνο που έχω να πω και πρώτη φορά το λέω. Αισθάνομαι περήφανο σήμερα. Ξεβράκωσα και τα δυο τα κόμματα, τους έβγαλα τη σύμβαση την οποία υπέγραψαν και τα μεγάλα τα κανάλια σήμερα ασχολούνταν με τα πόσα καράβια σταμάτησαν και πόσα καράβια έμειναν και πόσοι τουρίστες παραπονιούνται.